Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Παίζουμε διάφορα παιχνίδια. Και πριν ξεκινήσω να παίξω, κάντε like και subscribe. Απλά να ξέρετε ότι άμα κάνετε εγγραφή, είναι ένα κόκκινο κουπάκι, το πάτε και γίνεται γκρι. Πατήστε το. Και όταν γίνει γκρι, είστε like. Δεν σε ενδιαφέρει. Πάμε στα σκηνή λίγο. Φορέσω... όχι... τι σκηνή φορέσω. Πάμε λίγο χαλαρό. Όχι όλα. Είναι χαλαρό. Είναι χωρίς ευκαιρίες, please. Okay, πάλι κλωτσίες. Πάμε σειρές. Πήγαινε σε αυτούς. Άντε, έχουμε βάλει τρεις, έχουμε βάλει δύο. Πηγαίνει, θα βάλω δύο. Εκεί. Τέλεια. Δεν σπαμάρει καθόλου, ο μπρο μου δεν σπαμάρει, ο μπρο δεν σπαμάρει. Μια χαρά. Συγγνώμη, έπικ, εντάξει. Αυτή τη φορά παίξουμε με 3 άτομα. Πήγαμε. Καλαμάρις. Τι σκιν καλαμάρις. Πότε παίχνει καλαμάρι ρε. Αναρωτιέμαι πότε βγήκε, μάλλον έπαιζα φορμή και δεν έπαιζα Brawl Stars. Και βγήκε. Άμα το πετύχω δεν θα γελάσω. Όλοι καλούς, εντάξει ένα XP σε φίλε. Εγώ είμαι λίγο XP. Άντε για ψηφού. Όχι ρε. Εξάλλου σκοτώνω άτομα ρε φίλε. Τα περισσότερα εγώ τα πήρα αυτά τα πράσινα. Πέθανε, αλήθεια τώρα, πέθανε. Ο κόλπο. Πέσα χωσό. Με φύγα. Άντε για όλους σκοτώνω εγώ ρε. Όλους εγώ τους παίρνω. Έλα για πόσο θέλει. Εγώ ακόμα. Έβγαλε κανένα νέο για να δούμε. Κάτι φρύδι είναι αλλά αυτό δεν το κάνω ρε μόνο. Τι είναι. Τι φρυδίνει. Δεν δίνει κάτι φρυδίνει. Ω παιδί κιόλας. Το πρώτο πήγε.
Γι' αυτό το ωραίο να δεις. Ίσως είναι χάλια. Δεν μπορεί είναι αυτό. Τυχαία μου μπορεί να είναι και χειρότερη από όλες. Άμα ξέρετε ότι όσοι θέλουν να με κάνουν friend, λέγομαι... Θα βάλω νέο όνομα για να με κάνετε καλύτερα friend, γιατί έτσι που το έχω γράψει το άλλο πάρεις, άντε βάλε 2-1-1 σε κενό. Αυτό θέλουμε για... δεν μπορώ να το αλλάξω, το κάνω έτσι. Το όνομά μου είναι αυτό, το βλέπετε. Αυτό είναι το όνομά μου. Και άμα θέλετε κάνω με το φίλο εδώ πέρα, ποιοι δεν ξέρουν να πάει. Θέλω ακόμα νομίζω μία πίστα για να πάρω τα 7 τσέλις. Είναι αυτό το καλό μου μπλάνσο. Αυτός ο κύριος, φίλος μας από εδώ, ρε φίλε με το ίντερνετ μας, ναι, 8, σπαμάρει, ο μπρο μου δεν το σπαμάρει καθόλου. Δεν πειράζει, μια χαρά τα πήγαμε. Θέλω ακόμα 3 κύπρα πάμε. Τώρα με την εγκάλη. Gift κάνω. Μετά, όταν πάρω ένα πράγμα, δεν ξέρω πώς το είπαμε, θα μπορώ να κάνω αλήθεια. Απλά κάνω ένα πράγμα, γιατί αυτό το κινητό θέλει πράγμα για να κάνει αυτό. Ξέρω. Έχω κοίτα εδώ, εγώ εξελιχτώρισα άτομα αυτό τώρα και εκεί πέρα γίνεται ο χαμός του χαμού, ρε. Κάνω εκεί. Κοίτα την εδώ, ρε φίλε. Κοίτα, δεν μου σχόλια, εντάξει, δεύτερη. Εξάλλου τα πήρα αυτά που θέλω. Όχι, ναι, θέλω ακόμα 9 με φάλια. Μπερδεύτηκα το 30 με το 50. Α, και σύντομα θα πάρω νέο κινητό. Θα ανοίξει και θα πάρω ένα iPhone 12. Και θα ανοίξω νέο κανάλι και εκεί πέρα θα ανεβάζω Fortnite βίντεο. Δεν θα ανεβάζω αυτά τα βίντεο, θα ανεβάζω Fortnite.
δεν πιάνει ίντερνετ, οπότε βγαίνουμε από το map. Άμα σας άρεσε, κάντε like και subscribe, εγγραφή και σύντομα θα ξανακάνω part 3 ή 4. Το 3 ή το τέταρτο θα κάνω το τέταρτο part. Αυτό ήταν το βίντεο.